Τέλος, για τη χρησιμοποίηση των ψηφιακών μαθησιακών αντικειμένων, θα ήταν θετικό οι μαθητές μας να διαθέτουν βασικές ψηφιακές δεξιότητες. Για να συνθέσουμε το πλαίσιο της παρέμβασης, θα χρειαστεί να αποσαφηνίσουμε κάποιους όρους, οι οποίοι θα αξιοποιηθούν στο σχεδιασμό της μαθησιακής πορείας. Αρχικά, και όπως ήδη αναφέραμε, η παιδαγωγική προσέγγιση που ακολουθείται είναι γνωστική και το διδακτικό μοντέλο η διερευνητική μάθηση. Με τον όρο διερευνητική μάθηση εννοείται η εμπλοκή των μαθητών σε δραστηριότητες ενεργής μάθησης, οι οποίες ενσωματώνουν διάφορες επιστημονικές δεξιότητες. Οι μαθητές χρησιμοποιούν αυτές τις δεξιότητες για να απαντήσουν σε επιστημονικά ερωτήματα που θέτονται είτε από τους ίδιους είτε από τον εκπαιδευτικό, μέσω του χειρισμού πραγματικών δεδομένων που συλλέγονται από τους ίδιους. Ορισμένες διερευνητικές δεξιότητες περιλαμβάνουν τη διεξαγωγή πειραμάτων, τη συλλογή και οργάνωση δεδομένων, το χειρισμό μεταβλητών, την εξαγωγή συμπερασμάτων βάσει δεδομένων και την επικοινωνία επιστημονικών ζητημάτων. Σε προηγούμενη συνάντηση προσδιορίσαμε τα επίπεδα ή αλλιώς τους τύπους διερεύνησης. Για το σχεδιασμό και την ανάπτυξη της παρούσας παρέμβασης, η οποία απευθύνεται στους μαθητές με νοητική αναπηρία, επιλέγουμε τη δομημένη διερεύνηση. Μέσω αυτής, οι μαθητές διερευνούν μια ερώτηση που διατυπώνεται από τον εκπαιδευτικό μέσω μιας καθορισμένης διαδικασίας και λαμβάνουν σαφείς βήμα με βήμα οδηγίες σε κάθε στάδιο. Για την αποτελεσματική υποστήριξη της διδακτικής προσέγγισης εφαρμόζουμε παράλληλα την ανάλυση έργου, μια διδακτική τεχνική κατά την οποία ένας στόχος παρουσιάζεται σε μικρά στάδια ή αλλιώς σε βήματα μάθησης, ώστε να κατακτηθεί πιο εύκολα και κατανοητά από τον κάθε μαθητή με νοητική αναπηρία. Η ανάλυση έργου είναι μία από τις πιο διαδεδομένες διδακτικές τεχνικές της ειδικής αγωγής και εκπαίδευσης και εφαρμόζεται στην πλειοψηφία των εκπαιδευτικών παρεμβάσεων. Μία ακόμα χρήσιμη τεχνική, η οποία μπορεί να ωφελήσει τη μαθησιακή πορεία των παιδιών με νοητική αναπηρία, είναι η χρονική καθυστέρηση, δηλαδή η παράταση χρόνου που μπορεί να δοθεί στο μαθητή για να ολοκληρώσει ένα βήμα σε μία δραστηριότητα ή να απαντήσει σε μία ερώτηση. Τελευταία διδακτική τεχνική που υποστηρίζει την παρούσα εργασία είναι η ενίσχυση και η παροχή κινήτρων στους μαθητές για να προχωρήσουν σε επόμενα στάδια, καθώς και η επιβράβευσή τους για κάθε βήμα που ολοκληρώνουν στο έργο. Όλες οι παραπάνω τεχνικές ενσωματώνουν προσαρμοσμένο κείμενο για τους μαθητές με νοητική αναπηρία, εύκολο δηλαδή στην ανάγνωση και την κατανόηση, το οποίο αποφεύγει αφηρημένες έννοιες καθώς και μεταφορικό λόγο, μετατρέποντας έτσι το κείμενο σε απλό περιεχόμενο και προσβάσιμο για τους μαθητές. Ο συνδυασμός της δομημένης διερεύνησης με τις τεχνικές της ειδικής αγωγής και εκπαίδευσης που περιγράψαμε αποτελούν την παιδαγωγική πλαισίωση για την εκπαιδευτική παρέμβασή μας. Όσον αφορά τώρα το επιστημονικό περιεχόμενο, αυτό περιλαμβάνει όρους από τα πεδία της υγείας και της βιολογίας, των οποίων οι ακριβείς ορισμοί προσαρμόζονται για τη διδασκαλία των παιδιών με ελαφρά νοητική αναπηρία. Ενδεικτικά παρουσιάζονται όροι όπως η μολυσματική ασθένεια, ποιος οργανισμός ονομάζεται παθογόνος, ποιος είναι ο ξενιστής και πώς λέγεται η διαδικασία της εισόδου του παθογόνου μικροοργανισμού σε έναν ξενιστή, αναφέρονται πιθανοί τρόποι μετάδοσης μιας μολυσματικής ασθένειας και πώς ονομάζεται το χρονικό διάστημα που μεσολαβεί μεταξύ της μόλυνσης και της εμφάνισης των πρώτων συμπτωμάτων. Στη συνέχεια, επισημαίνεται η διαφορά των όρων επιδημία και πανδημία και δίνεται έμφαση στην κατανόηση της κοινωνικής απόστασης μέσω παραδειγμάτων από την καθημερινή εμπειρία των μαθητών, όπως είναι η τήρηση αποστάσεων, το πλύσιμο των χεριών, η τηλεκπαίδευση και η τηλεεργασία, αλλά και η καραντίνα.